Κύριε Καραβασίλη, με εσάς, Ναι. θα δούμε, αν δεν κάνω λάθος, πώς αλληλεπιδρά το κομμάτι των δομικών υλικών στη βιομηχανία χρωμάτων και αντίστροφα πώς η βιομηχανία χρωμάτων επιδρά στον κλάδο των δομικών υλικών. Οπότε, the floor is yours, όπως θα μπορούσαμε να πούμε. Ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Αρχικά θα ήθελα να απευθυνθώ στους διοργανωτές του συνεδρίου και να τους εκφράσω τις ευχαριστίες μου για την πρόσκληση αυτή. Στη συνέχεια, για σήμερα, επιτρέψτε μου να επικεντρωθώ στις επικείμενες αλλαγές που αφορούν το επιχειρηματικό περιβάλλον του κλάδου μας, αναδεικνύοντας τις προκλήσεις αλλά και τις ευκαιρίες που προκύπτουν από αυτές. Ο τρόπος λειτουργίας του τρίπτυχου καταναλωτής, κανάλια διανομής και βιομηχανία πλέον αλλάζει. Οι ανάγκες του καταναλωτή επηρεάζονται από την αστικοποίηση, την βιωσιμότητα, την πράσινη δόμηση, το κανονιστικό πλαίσιο και γενικότερα την κλιματική αλλαγή. Μπορεί αυτό να μην είναι ορατό για το ευρύ κοινό, είναι όμως μια πραγματικότητα την οποία οφείλουμε όχι μόνο να αποδεχτούμε, αλλά και να αντιμετωπίσουμε. Αυτές οι αλλαγές διαφοροποιούν τον τρόπο λειτουργίας των καναλιών διανομής που εξυπηρετούμε όλοι εμείς του κλάδου. Παραδείγματος χάρη, πολλά χρωματοπολία έχουν αρχίσει το λεγόμενο cross-selling, προσφέροντας προϊόντα όπως υλικά θερμομόνωσης, εξειδικευμένα κονιαματικά προϊόντα, υγρομονικά προϊόντα, μαζί με τις κλασικές αγορές. Αντίστοιχα, η τάση αυτή είναι πλέον μια πραγματικότητα η οποία εμφανίζεται και σε άλλα κανάλια διανομής, όπως είναι τα καταστήματα δομικών υλικών, όπου κάποια εξελίσσονται σε τεχνικά πολυκαταστήματα, διαθέτοντας χρώματα και εξειδικευμένες λύσεις. Με άλλα λόγια, οι πελάτες μας, για να ανταποκριθούν στις ανάγκες της αγοράς, μας προκαλούν να διευρύνουμε την γκάμα των προϊόντων μας και να μεταλλαχθούμε. Αυτή η τάση δεν είναι μόνο υλική, αλλά την βλέπουμε πολύ έντονα στο εξωτερικό, σε ξένες αγορές. Υπάρχει γενικά ένα consolidation και τώρα πρόσφατα έγινε και μια εξαγορά στην Γερμανία και νομίζαμε ότι ήταν λίγο πιο πολύ Ελλάδα-Βαλκάνια αυτή η τάση, αλλά φαίνεται ότι γίνεται σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Οι προαναφερθήσεις αλλαγές επηρεάζουν επίσημα τη λειτουργία της βιομηχανίας. Έχουμε ήδη παρατηρήσει το φαινόμενο cross-selling και σε εμάς, τους παραγωγούς προϊόντων. Τι εννοώ με αυτό? Ότι οι βιομηχανίες, για να καλύψουν τις ανάγκες που δημιουργούνται από τις εξελίξεις αυτές, πρέπει να επενδύσουν σε νέες τεχνολογίες, νέες μονάδες παραγωγής, σε έρευνα και ανάπτυξη, για νέα καινοτομικά προϊόντα και πολλά άλλα. Αυτές οι αλλαγές, ωστόσο, στο επίπεδο της βιομηχανίας, δημιουργούν παράλληλα και μεγάλες ευκαιρίες. Επεκτηνόμαστε σε πωλήσεις νέων προϊόντων και υπηρεσιών, προσδοκώντας τη διατήρηση της κερδοφορίας και την εξέλιξη της επιχειρηματικής μας δραστηριότητα. Εμείς στην Craft κατηγοριοποιήσαμε τα προϊόντα μας σε 4 κατηγορίες, σε αντίθετα με παλιότερα που είχαμε μόνο το χρώμα. Οι κατηγορίες αυτές είναι χρώμα, εξωτερική θερμομόνωση, συγκολλητικά και επισκευαστικά κονιάματα και υγρομόνωση. Αντιλαμβάνεστε πως κάθε κατηγορία από αυτές χρειάζεται επένδυση σε τεχνογνωσία, που σημαίνει εργαστηριακό εξοπλισμό, νέα μηχανήματα, νέες συντηρητικές εγκαταστάσεις και επέκταση του εμπορικού δικτύου και φυσικά δαπάνες marketing. Όλα αυτά συμβάλλουν στη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, όπως χημική, πολιτές, τεχνική. Τέλος, θα επιθυμούσα να αναφερθώ στο μέλλον. Τα επόμενα 5 με 10 χρόνια η βιομηχανία μας αναμένει σημαντικές αλλαγές και προκλήσεις. Ήδη ζούμε στην πράσινη μετάβαση λόγω κλιματικής αλλαγής, αυστηριοποίηση των νομοθετικών παρεμβάσεων όπως το REACH, CLP, μικροπλαστικά, βιοκτώνα και πολλά άλλα, που ομολογώ να πω κάνει τη ζωή μας αρκετά δύσκολη και τα εργαστήρια δεν σταματάνε συνέχεια και πρέπει πάντα ένας να είναι σε επαγρύπνηση. Στο βωμό της βιωσιμότητας έχουμε την υποχρέωση να αυξήσουμε την προστασία και το προσδόκιμο χρόνο ζωής των υλικών και των προστατευμένων επιφανειών. Ενδεχομένως, θα έχουμε αλλαγές στη διάθεση και διανομή προϊόντων μας, με τρόπους που ακόμα δεν μπορούμε να αντιληφθούμε.
Παραδείγματος χάρη, πιθανώς στο μέλλον τα προϊόντα μας να διατίθονται από δεξαμενές στο χώρο του καταστήματος. Επίσης, δεν είναι ξεκάθαρο μέχρι πού θα φτάσει η διείσδυση της τεχνικής νοημοσύνης. Πόσο θα επηρεάσει την επικοινωνία και τον τρόπο επιλογής προϊόντων και παροχής τεχνικής υποστήριξης. Το μόνο σίγουρο είναι ότι είμαστε εν ώψη πολλών αλλαγών. Τέλος, συνοψίζοντας, η Ευρωπαϊκή Ένωση στα επόμενα 5 με 6 χρόνια υπολογίζει το κόστος απανθρακοποίησης, decarbonization της οικονομίας της, στα 600 δις, όπως ελέγχθη τον περασμένο μήνα στο Ευρωπαϊκό Συνέδριο του Συνδέσμου μας ΣΕΠΕ στο Μιλάνο. Αυτή είναι η μετάλλαξη που ήδη έχει ξεκινήσει στον κλάδο, η οποία δημιουργεί προκλήσεις αλλά και προοπτικές ανάπτυξης για τα επόμενα χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ.